Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί οι πιο φωτισμένοι και σοφοί άνθρωποι δεν ήταν και οι πρώτοι μαθητές στο σχολείο? Ναι, μιλάω για αυτούς που έμοιαζαν να ζουν στο δικό τους κόσμο, που ξεχνούσαν τα τετράδια τους, αλλά μπορούσαν να σας εξηγήσουν το νόημα της ζωής με ένα μόνο βλέμμα. Οι δάσκαλοι τους έβλεπαν με καχυποψία. Οι συμμαθητές τους θεωρούσαν περίεργους και το σύστημα εκπαίδευσης απλά δεν ήξερε τι να τους κάνει. Το σχολείο είναι ένα περιβάλλον γεμάτο κανόνες, προγράμματα και απαιτήσεις. Ωστόσο, δεν έχουν όλοι οι άνθρωποι τον ίδιο τρόπο σκέψης ή εκμάθησης. Υπάρχουν άτομα με λαμπρές ιδέες, βαθιά κατανόηση του κόσμου και μοναδική δημιουργικότητα που δεν καταφέρνουν να ενταχθούν σε αυτό το πλαίσιο. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος και ανακαλύψτε αν είστε ένας από αυτούς που δεν χωράνε στα κουτάκια. Είμαι η Μέρη Μάρκου, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της μεθόδου Κοσμοενεργειακή Θεραπευτική, που ανήκει στις άειλες τεχνολογίες και στον τομέα της συμπληρωματικής ιατρικής. Στο κανάλι μας ανεβάζουμε βίντεο που αφορούν την ψυχική ενδυνάμωση, τη φυσική ιατρική και τη γνώση της επίδρασης των ενεργειακών θεραπείων στον άνθρωπο. Η κοινωνία μας έχει ταυτίσει την νοημοσύνη με τους καλούς βαθμούς, την αποστήθηση τύπων και την επιτυχία στις εξετάσεις. Από μικρή ηλικία μας μαθαίνουν πως όσο καλύτεροι είμαστε στα μαθήματα, τόσο πιο έξυπνοι θεωρούμαστε. Όμως η πραγματικότητα είναι πολύ πιο περίπλοκη και δεν εξαρτάται από έναν καλό βαθμό σε ένα διαγώνισμα. Σκεφτείτε το εξής. Ο Αϊνστάιν δεν ήταν καλός μαθητής και κάποτε του είπαν ότι δεν θα γίνει τίποτα σπουδαίο. Ποιος γελάει τώρα? Ο Έντισον αποβλήθηκε γιατί θεωρήθηκε διανοητικά καθυστερημένος από τους δασκάλους του. Ο άνθρωπος δηλαδή που εφήβρε τον ηλεκτρικό λαμπτήρα. Ο Νεύτωνας ήταν τόσο αφηρημένος στο σχολείο που μάλλον του πέφτανε τα μήλα στο κεφάλι χωρίς καν να το αντιλαμβάνεται. Ευτυχώς, όταν τελικά τα παρατήρησε, άλλαξε τη φυσική για πάντα. Αυτές οι ιστορίες δείχνουν κάτι σημαντικό. Η ακαδημαϊκή αριστεία είναι μόνο μία μορφή νοημοσύνης. Ο κόσμος είναι γεμάτος από ανθρώπους με φανταστική σκέψη, δημιουργικότητα και διαίσθηση που απλώς δεν χωρούν στα κουτάκια του σχολικού συστήματος. Επιπλέον, υπάρχουν άνθρωποι που μαθαίνουν διαφορετικά. Το πρόβλημα είναι ότι τα σχολεία κατά κύριο λόγο δίνουν έμφαση σε ένα μόνο στυλ μάθησης, αφήνοντας απ' έξω πολλούς εξαιρετικά ευφυείς ανθρώπους. Στο σχολείο δίνεται έμφαση στη μαθηματική και γλωσσική νοημοσύνη. Αυτές είναι σίγουρα σημαντικές, αλλά δεν είναι οι μόνες που καθορίζουν την επιτυχία ή τη σοφία ενός ανθρώπου. Ας μιλήσουμε λοιπόν για άλλες τρεις που κάνουν τη διαφορά. Συναισθηματική νοημοσύνη. Η ικανότητα να κατανοούμε τα συναισθήματα των άλλων και να διαχειριζόμαστε τις κοινωνικές σχέσεις αποτελεσματικά. Το EQ περιλαμβάνει 5 βασικά στοιχεία. Πάμε να τα δούμε. Αυτογνωσία. Να κατανοούμε τα συναισθήματά μας και πώς αυτά μας επηρεάζουν. Αυτορύθμιση. Να διαχειριζόμαστε τα συναισθήματά μας και να μην αντιδρούμε παρορμητικά. Κοινωνική επίγνωση. Να αντιλαμβανόμαστε τα συναισθήματα των άλλων και να διαβάζουμε την κοινωνία. Διαχείριση σχέσεων. Να μπορούμε να επικοινωνούμε αποτελεσματικά και να συνεργαζόμαστε. Και τέλος, ενσυναίσθηση. Να μπαίνουμε στη θέση του άλλου και να κατανοούμε τα συναισθήματά του. Η συναισθηματική νοημοσύνη επηρεάζει τις προσωπικές και επαγγελματικές μας σχέσεις. Πολλοί επιτυχημένοι ηγέτες δεν είναι απαραίτητα οι πιο έξυπνοι μαθηματικά ή γλωσσικά, αλλά αυτοί που ξέρουν να διαχειρίζονται ανθρώπους και καταστάσεις με συναισθηματική ευφυΐα. Δημιουργική νοημοσύνη είναι η ικανότητα να σκεφτόμαστε έξω από τα καθιερωμένα πρότυπα και να βρίσκουμε λύσεις εκεί που άλλοι βλέπουν μόνο προβλήματα. Εκδηλώνεται σε όλους τους τομείς, από την επιστήμη μέχρι την επιχειρηματικότητα. Ας δούμε πιο λεπτομερώς. Οι άνθρωποι με υψηλή δημιουργική νοημοσύνη σκέφτονται έξω από το κουτί. Είναι ανοιχτοί σε νέες εμπειρίες και ιδέες. Ρισκάρουν και δοκιμάζουν διαφορετικές προσεγγίσεις. Βλέπουν τις αποτυχίες ως μέρος της μάθησης και όχι ως εμπόδιο. Δυστυχώς, τα σχολεία συχνά καταπνίγουν τη δημιουργική σκέψη, προωθώντας τη συμβατική γνώση αλλά και τις τυποποιημένες απαντήσεις. Διαισθητική νοημοσύνη. Αυτή η νοημοσύνη αφορά την ικανότητα να κατανοούμε καταστάσεις χωρίς προφανή λογική εξήγηση.
Αυτοί οι άνθρωποι νιώθουν τη σωστή απάντηση πριν τη βρουν με επιχειρήματα. Είναι η έκτη αίσθηση που μας λέει ποια είναι η σωστή κίνηση. Οι άνθρωποι με ισχυρή διαισθητική νοημοσύνη διαβάζουν σωστά τους ανθρώπους και τις καταστάσεις. Λειτουργούν με διαίσθηση και ένστικτο, ιδιαίτερα σε κρίσιμες στιγμές. Ο εγκέφαλός μας αποθηκεύει τεράστιες ποσότητες πληροφοριών και στα δύσκολα τις ανασύρει χωρίς να το αντιλαμβανόμαστε συνειδητά. Γι' αυτό οι έμπειροι γιατροί, οι επενδυτές ή οι ηγέτες μπορούν να πάρουν άμεσες αποφάσεις που φαίνονται αυθόρμητες, αλλά είναι βασισμένες σε πολλά χρόνια γνώσης. Το σχολείο σχεδιάστηκε για ρομπότ, όχι για ανθρώπους. Αν νομίζει ότι τα σχολεία φτιάχτηκαν για να αναδεικνύουν τις μοναδικές ικανότητες κάθε μαθητή, λυπάμαι που θα σου το χαλάσω. Το εκπαιδευτικό σύστημα σχεδιάστηκε πριν από 200 χρόνια, όταν το ζητούμενο ήταν να βγουν πειθαρχημένοι εργάτες που θα ακολουθούν εντολές χωρίς να ρωτάνε γιατί. Δηλαδή κάτι σαν τους υπαλλήλους γραφείου, αλλά χωρίς τον καφέ φίλτρο. Έτσι το σχολείο έμαθε να επιβραβεύει όσους μπορούν να θυμούνται σελίδες ολόκληρες χωρίς να κοιτάνε το βιβλίο. Αν όμως κάποιος είναι υπέροχος στο να λύσει προβλήματα, να εμπνεύσει άλλους ή να δημιουργήσει νέες ιδέες, το σύστημα του λέει: ναι, εντάξει, αλλά ξέρεις να λύνεις δευτεροβάθμιες εξισώσεις. Το σχολείο λοιπόν αγαπάει την τακτοποίηση, αλλά η ζωή είναι χάος. Ας μιλήσουμε και πάλι για τους διασημότερους μαθητές που δεν τα πήγαιναν καλά στο σχολείο. Albert Einstein. Οι δάσκαλοι του νόμιζαν ότι ήταν αργός. Εκείνος απλά βαριόταν και προτιμούσε να παίζει το βιολί του. Θεαματικά αξιοσημείωτο ήταν πως τα πήγαινε χάλια στα μαθηματικά. Thomas Edison. Του είπαν ότι ήταν πολύ χαζός για το σχολείο. Τελικά έφτιαξε τον ηλεκτρικό λαμπτήρα και αποδείχθηκε επίσης και δεινός θηρευτής, καθώς έφαγε από τον Νικολά Τέσλα πολύτιμες πληροφορίες που χρειαζόταν. Λεωνάρντο ντα Βίντσι. Αντί να διαβάζει βιβλία, ζωγράφιζε περίεργες μηχανές και έκανε ανατομία σε βατράχια. Και μετά έγινε ο Λεωνάρντο ντα Βίντσι. Ο Στιβ Τζομπς και ο Μπιλ Γκέιτς παράτησαν το πανεπιστήμιο και στη συνέχεια έβαλαν όλο τον κόσμο στο τσεπάκι τους. Εσύ όμως γράψε καλά στις εξετάσεις μέχρι να σιγουρευτείς ότι έχεις ανάλογες δυνατότητες. Φαντάσου ένα σχολείο όπου οι μαθητές δεν χρειάζεται να αποστηθήσουν άχρηστες πληροφορίες, αλλά μαθαίνουν να σκέφτονται κριτικά. Η δημιουργικότητα να βαθμολογείται όσο και η ορθογραφία. Οι μαθητές να ενθαρρύνονται να ακούν τη διαίσθησή τους αντί να φοβούνται να κάνουν λάθος. Τα παιδιά να μην αισθάνονται ότι αποτυγχάνουν επειδή δεν χωράνε σε ένα αυστηρό πλαίσιο. Αυτό το σχολείο δεν είναι ουτοπία. Είναι απλά πιο κοντά στον τρόπο που λειτουργεί ο πραγματικός κόσμος. Ο κόσμος δεν αλλάζει με τέλειους μαθητές, αλλά με ανθρώπους που σκέφτονται διαφορετικά. Το υπάρχον εκπαιδευτικό σύστημα μοιάζει λίγο με εκείνο το θείο που επιμένει να χρησιμοποιήσει Nokia 3310 γιατί του φαίνεται μια χαρά. Δεν αλλάζει εύκολα. Όμως ο κόσμος κινείται γρήγορα προς νέες κατευθύνσεις. Και αυτοί που κάνουν τη διαφορά δεν είναι πάντα εκείνοι που έπαιρναν άριστα, αλλά εκείνοι που τόλμησαν να σκεφτούν διαφορετικά. Οι μαθητές που δεν ανταποκρίνονται στο γνωστό μοντέλο συχνά χαρακτηρίζονται ως αδιάφοροι, τεμπέληδες ή ακόμα και προβληματικοί. Ωστόσο, η ιστορία δείχνει ότι οι μεγαλύτεροι καινοτόμοι ήταν συχνά άτομα που δεν τέριαζαν σε αυτό το καλούπι. Αν νιώθεις ότι δεν ταιριάζεις στο παραδοσιακό εκπαιδευτικό πλαίσιο, μην ανησυχείς. Ίσως απλώς να έχεις ένα διαφορετικό είδος ιδιοφυΐας που περιμένει να ανακαλυφθεί. Και ποιος ξέρει, μπορεί κάποτε να αλλάξεις και το ίδιο το εκπαιδευτικό σύστημα. Αγαπημένοι μου, ακόμη ένα βίντεο μας ολοκληρώθηκε και ελπίζω να το απολαύσατε και να σας φάνηκε χρήσιμο. Αν είστε καινούργοι, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, δώστε μας ένα like, μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας για να μεγαλώσει η παρέα μας και χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Φροντίστε τον εαυτό σας και ανακαλύψτε τις δεξιότητές σας, γιατί μπορεί να σας πάνε σε πολύ μακρινό και όμορφο ταξίδι.